Γιατί πέφτουν τα μπαλκόνια μας. Στο δεύτερο μέρος θα εξηγήσουμε και θα καταλήξουμε στο βασικό μηχανισμό στον οποίο οφείλεται η πτώση των εξωστών. Πάμε να δούμε 3 δοκίμια από το ίδιο κτίριο και τα οποία προέρχονται από διαφορετικό στοιχείο. Αριστερά βλέπουμε ένα δοκίμιο που προέρχεται από δοκό, από υποστήλωμα και στο τέλος από εξώστη. Και παρατηρούμε ότι η διαφοροποίηση μεταξύ της κόκκινης, δηλαδή του μη διαβρωμένου πρισμού και αυτού που ήταν και βρήκαμε στο κτίριο διαβρωμένο, εμφανίζεται ότι δεν είναι τόσο μεγάλη στην περίπτωση του υποστήλωματος, λίγο μεγαλύτερη σίγουρα είναι στην περίπτωση του δοκού, αλλά πάρα πολύ μεγάλη είναι στην περίπτωση του εξώστη. Θα λέγαμε δηλαδή ότι 3 δοκίμια, ίδιο κτίριο, τα ποσοστά χλωριόντου πάνω κάτω είναι τα ίδια και εμφανίζονται να πηγαίνουμε από η μείωση των μηχανικών ιδιωτήτων, εμφανίζεται να ξεκινάει από τα υποστηλώματα, σε δοκούς, στο τέλος η μεγαλύτερη μείωση να εμφανίζεται στον εξώστη. Ποια είναι η διαφορά? Διότι ψάχνουμε να βρούμε μία διαφορά που μας δίνει αυτή τη διαφορετικότητα. Η διαφορά είναι ότι στην περίπτωση του υποστηλώματος, ο πλεισμός σε ένα υποστήλωμα δεν δέχεται τάνηση, δεν δέχεται φελκισμό, δεν δέχεται ελάχιστη πιθανότητα και αρνητική τάνηση, αρνητική συμπίεση, δηλαδή θλίψη. Αντίθετα, ο πλεισμός ενός δοκού βρίσκεται σε μόνιμο εφελκισμό, όχι υψηλό. Σίγουρα όμως ο πλεισμός ενός εξώστη βρίσκεται σε μόνιμο εφελκισμό και υψηλό. Μάλιστα θα έλεγα ότι τυπικές τιμές για δοκούς είναι 90 με 150 ΜΠΑ, έτσι. Στους εξώστες όμως θα δούμε και πάνω από 200 ΜΠΑ τον οπλισμό να είναι σε μόνιμη φόρτιση. Δηλαδή θα λέγαμε ότι στην περίπτωση υποστηλώματος, εφόσον η τάση δεν παίρνει μέρος στο μηχανισμό της διάβρωσης, έχουμε μια απλή περίπτωση διάβρωσης, ασχέτως αν από χλωριόντα, ενώ στις περιπτώσεις δοκών και εξωστών έχουμε αυτό που ονομάζεται εργοδιάβρωση. Η εργοδιάβρωση ή διάβρωση υποτάση, stress corrosion cracking είναι τα αρχικά SCC, λέει, είναι ένας τύπος διάβρωσης που προκαλεί τη δημιουργία και την ανάπτυξη ρογμών σε ένα υλικό, όταν από αυτό υποβάλλεται σε συνδυασμό εφελκυστικών τάσεων και διαφορετικού περιβάλλοντος. Αυτή η ρηγμάτωση μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητη και ξαφνική αστοχία των συνήθως όλκιμων μεταλλικών κραμμάτων, ιδίως σε υψηλές θερμοκρασίες. Εάν ρωτήσουμε ποια είναι η αρχή της διάβρωσης, η σχέση της διάβρωσης με την εργοδιάβρωση και ερωτηθούν διάφοροι, θα λέγαμε ότι η απάντηση είναι ότι ό,τι σχέση έχουν το λεμόνια με τα ραδίκια. Καμία. Εάν ρωτήσουμε ποια είναι η σχέση εργοδιάβρωσης με τα απώλεια διατομής που αναγράφει στον κανεπέ, η απάντηση είναι πάλι ίδια. Ουδεμία. Προφανώς η απώλεια διατομής δεν επιφέρει πτώση των μηχανικών ιδιωτήτων. Δυστυχώς και στον κανεπέ και αλλού, πολλοί πάνε και να ρίξουν ένα τεράστιο φερετζέ πάνω από το τεράστιο αυτό πρόβλημα, για οποιοδήποτε λόγο, είτε από άγνοια, είτε από δόλο, είτε από οτιδήποτε άλλο, και μπερδεύουν την απώλεια διατομής, έτσι ώστε το φύ από 12 να πάει 10, να το βάλουμε σε κανένα μοντελάκι, να βγάλουμε κάποια επίλυση, ενώ αυτό μπορεί να συμβεί μόνο στην περίπτωση γενικευμένης διάβρωσης αποκλειστικά από εναθράκωση, σε καμία περίπτωση παρουσία χλωριόντων και σε καμία περίπτωση παρουσία εργοδιάβρωσης. Θα έλεγα λοιπόν ότι, και το γράφω επίτηδες και το υποστηρίζω, ότι όλοι αυτοί που ακολουθούν αυτό το μοτίβο και το ρητό, στην ουσία
δεν έχουν κάτι άλλο παρά IQ ραδικιού, γι' αυτό και μπήκε το ραδίκι εδώ. Αυτό που κρατήσουμε από αυτό το δεύτερο μέρος είναι ότι είναι ο μοναδικός μηχανισμός που προκαλεί τη δημιουργία και ανάπτυξη ρογμών, δηλαδή γίνονται ρογμές μέσα στον οπλισμό, δημιουργούνται ρογμές μέσα στον οπλισμό, και η ρηγμάτωση μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητη και ξαφνική αστοχία. Ιδίως στις υψηλές θερμοκρασίες. Δεν έχει πέσει κανένας εξώστης, ούτε θα πέσει κανένας εξώστης, που θα μας δείξει στην αρχή κάποιο πρόβλημα. Κανένας. Θα πέφτουν όλοι ψαθυρά πάντοτε. Πάντοτε. Τώρα, πολλοί ρωτάνε γιατί συγκρίτη. Είναι πάρα πολύ απλό το πρόβλημα. Η απάντηση. Θερμοκρασία. Πρέπει να δούμε κάτι. Οι εξώστες διαβάζουν την ηλιακή ακτινοβολία. Δηλαδή, χρησιμοποιούν τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος συν την ηλιακή ακτινοβολία, η οποία μετατρέπεται σε θερμότητα. Άρα, ο οπλισμός σαν εξώστη, ειδικά αν είναι κάτω από μάρμαρα, πλακάκια και οτιδήποτε άλλο, στην ουσία διαβάζει και 50 και 55 βαθμούς. Δηλαδή, η διαδικασία της εργοδιάβρωσης επιταχύνεται 3 με 4 φορές πιο γρήγορα από ότι αν είχαμε το ίδιο πρόβλημα στο έναν εσωτερικό χώρο, όπως για παράδειγμα μία δοκό. Σε μία δοκό λοιπόν δεν θα δούμε απαραίτητα τόσο γρήγορη και απότομη θράψη, όσο θα δούμε σε έναν εξώστη. Θέλω να κλείσουμε κάτι, το δεύτερο αυτό μέρος. Δεν υπάρχει κανένας άλλος μηχανισμός στην επιστήμη της μηχανικής. Τελεία. Το ξαναλέω. Δεν υπάρχει κανένας άλλος μηχανισμός στην επιστήμη της μηχανικής, εκτός από την εργοδιάβρωση, που να εξηγεί το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή και το γιατί πέφτουν οι εξώστες. Τίποτε άλλο και δεν θα υπάρξει και τίποτε άλλο. Έτσι. Στους εξώστες τώρα βάλτε και τις γέφυρες, γιατί και οι γέφυρες είναι ένα τυπικότατο παράδειγμα αστοχίας λόγω εργοδιάβρωσης. Τέλος μέρους Β.